Μια νέα, πρωτοποριακή σειρά ιστορικού μυστηρίου ξεκινά. Δεν αφορά όσους αρκούνται. Αφορά εκείνους που αναζητούν. Κυρίως όσους δεν βολεύονται, δεν ταυτίζονται, δεν αποδέχονται εύκολες απαντήσεις. Η ιστορία δεν είναι γραμμική. Δεν είναι αφήγημα προόδου. Προχωρά με ρήξεις, με ανατροπές. Κλεβάζει τις βεβαιότητες των ανθρώπων και επιστρέφει πάντα για να τις διαψεύσει. Είναι το εκρεμές ανάμεσα στην τάξη και το χάος. Τα γεγονότα δεν ανήκουν στο παρελθόν. Επαναλαμβάνονται, όχι ως αφήγηση, αλλά ως απροσδιοριστία. Οι κβαντικές σκιές της ιστορίας. Μία σειρά βασισμένη σε γεγονότα, χωρίς ιδεολογικές ταυτίσεις και δογματισμούς. Μία παραγωγή της Απέρε Άουτε. Τόλμα να γνωρίζεις.